Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Συνεχίζουμε τα χριστουγεννιάτικά μας εμείς. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα ελατάκι, το οποίο μπορεί να μπει είτε στην πόρτα μας έξω, αντί για στεφάνι, είτε πάνω στο τζάκι, είτε σε ένα ωραίο τοίχο του σπιτιού, ή οπουδήποτε, έτσι. Ή και πάνω στο δέντρο, εάν το δέντρο μας είναι μεγάλο, μπορεί να χωρέσει και εκεί. Λοιπόν, το ελατάκι μας είναι αυτό. Αυτό εδώ είναι το μικρό. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ μικρό. Τι έχουμε κάνει εδώ? Έχουμε βάλει από πίσω τσόχα για να στέκεται, το βλέπετε. Και το ίδιο θα κάνουμε και μαζί. Θα σας πω με τι τρόπο. Εδώ είναι το χιονάκι, υποτίθεται, έτσι. Θα σας πω με τι τρόπο θα την κόψουμε την τσόχα. Μαζί θα την κόψουμε, μην ανησυχείτε καθόλου. Λοιπόν, εδώ αυτό είναι το μικρό. Όταν λέω μικρό, προσέξτε να δείτε ποια είναι η διαφορά. Το μοτίφ το ένα έχει 1, 2, 3 σειρές, δεν μετράμε την άσπρη, η άσπρη θα γίνει οπωσδήποτε στο τελείωμά του. Αυτό λοιπόν έχει 1, 2, 3. 3 αυτό, 4 αυτό, 5 αυτό. 1, 2, 3, 4, 5. Άρα είναι 3, 4, 5. Έτσι. Εδώ λοιπόν τώρα εγώ στο μεγάλο, που θα κάνουμε παρέα, θα σας δείξω φυσικά το μοτίβ, έχω κάνει 4, 5, 6 και 7. Οπότε το ελατάκι μας θα γίνει πολύ μεγαλύτερο. Δηλαδή θα μπορεί να σταθεί άνετα στην καμινάδα του τζακιού μας ή έξω από το σπίτι. Θα είναι αρκετά μεγάλο δηλαδή. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Καταρχάς τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε ένα νηματάκι τέτοιο, το οποίο είναι το μακραμέ το λούρεξ. Θα χρειαστούμε ένα κρυσταλάκι άσπρο, το κρίσταλ. Θα χρειαστούμε τσοχούλα. Και μέσα στο kit, γιατί θα υπάρχει σε kit αυτό, έτσι. Μέσα στο kit θα υπάρχει και λίγο τέτοιο χρυσούλι, όποιος θέλει να κάνει το αστεράκι. Όποιος δεν θέλει να κάνει το αστεράκι μπορεί να πάει σε κατάστημα μεγάλο παιχνιδιών και να πάρει αστεράκια και να τα βάλει εδώ πάνω, έτσι. Αυτό εγώ θα σας το δείξω πώς είναι το χειροποίητο το αστεράκι και όπως επιθυμείτε εσείς. Λοιπόν, πάμε να δούμε, εγώ θα σας δείξω πώς θα κάνουμε το 5 μας, έτσι. Εσείς απλώς μετά θα μου προσθέσετε από μια σειρά κάθε φορά. Δηλαδή είναι ένα, αυτό είναι ένα. Ένα λεπτό να βάλουμε και το γυαλί, γιατί χωρίς γυαλί δεν κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, θα κάνουμε μαζί το 4. Θα μου κάνετε εσείς μετά το 5, το 6 και το 7. Και μετά λοιπόν θα τα συναρμολογήσουμε μαζί, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα πρώτα αυτό, το 4, έτσι. Λοιπόν, μαγική θηλίτσα. Όπως ξέρουμε να κάνουμε πάντα. Μέσα λοιπόν στη μαγική θηλίτσα μας, αφού τη στερεώσουμε, εκεί, έτσι, ωραία. Θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, έτσι. Λοιπόν, πάμε δίπλα τώρα και κάνουμε 4. 1, 2, 3, 4. Το βελονάκι μου είναι το 4,5, έτσι. Δεν το είπα, τώρα το λέω. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4. Ωραία. 2 στον αέρα. 4 πάλι. 1. 2. 3. 4. Ωραία. Λοιπόν, 2 στον αέρα. Θέλουμε να έχουμε 4 τετράδες. 4 πάλι. 1, 2, 3, 4. Να ανοίξουμε λίγο. 4. Λοιπόν, 1, 2, 1, 2. Και εδώ λοιπόν κάνουμε 3 τώρα. Προσέξτε να δείτε τι κάναμε στην αρχή. Θα σας έκανε εντύπωση το ότι έκανα 5. Έτσι, γιατί τα έκανα τα 5 γαϊτανάκια. Λοιπόν, 1, 2, 3. 3. Σφίγγουμε.
Και το τέταρτο το έχουμε εδώ. Αυτές οι 5 αλυσίδες αντιστοιχούσαν στο ποδαράκι και στα 2 που γυρίζουμε κάθε φορά για να κάνουμε το μπουκετάκι μας. Λοιπόν, οπότε κάναμε 3 και 1 που είχαμε από την αρχή, πατάμε στο τρίτο και κάνουμε ένα βουβό και δεν φαίνεται τίποτα. Το βλέπετε? 4, 4, 4, 4. Με τη διαφορά ότι το πρώτο από τα 4 αυτά το είχαμε δημιουργήσει στην αρχή της σειράς. Το ίδιο θα κάνουμε σε όλες τις σειρές. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Μπαίνουμε μέσα στο κενό, κάνουμε ένα βουβό, κάνουμε 5 πάλι, 1, 2, 3. Να γυρίσουμε λίγο αυτό γιατί δεν ξετυλίγεται αλλιώς. 3, 4, 5. Λοιπόν, πάμε. 1, ξανά μέσα στην τρυπούλα. Ξανά μέσα στην τρυπούλα 1 και τώρα πλέκουμε τα 4 που είχαμε στην προηγούμενη σειρά. Δηλαδή κάθε φορά μέσα στην τρυπούλα μας προσθέτουμε 1. 1 και 2 στον αέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 1. Όπ, εδώ μπερδεύτηκε λίγο. Θα το ξεμπλέξουμε. Να το. Λοιπόν. 1, 2, 3, 4 και μέσα στην τρυπούλα μας θα κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα και ένα ποδαράκι στην ίδια τρυπούλα. Και πάμε πάλι τώρα να πλέξουμε τα 4 μας. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, ένα μέσα στην τρυπούλα, 2 στον αέρα και άλλο ένα μέσα στην ίδια τρυπούλα. Πάμε να πλέξουμε πάλι τα 4. 1, 2, 3, 4. Ένα ποδαράκι μέσα στην τρυπούλα, 2 στον αέρα και άλλο ένα ποδαράκι στην ίδια τρυπούλα. Λοιπόν, πάμε να πλέξουμε πάλι τα 4. 1, 2, 3, 4. Εδώ λοιπόν το ποδαράκι της τρυπούλας που θα κάναμε το έχουμε ήδη έτοιμο, το βλέπετε? Να το. Οπότε πάμε στο τρίτο, κάνουμε ένα βουβό και έχει ολοκληρωθεί η σειρά μας. Πάμε πάλι, εδώ έχουμε κάνει 2 σειρούλες, πάμε στην τρίτη σειρούλα, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα, κάνουμε ένα βουβό και 5 πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Ξαναμπαίνουμε στην τρυπούλα και κάνουμε ένα ποδαράκι. Τώρα λοιπόν είχαμε 4, τώρα έχουμε 6, έτσι. Πάμε να κάνουμε τα 6 μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ένα μέσα στην τρυπούλα, 2 στον αέρα και άλλο ένα μέσα στην ίδια τρυπούλα. Και πάμε να κάνουμε τα 6 πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν, ένα μέσα στην τρυπούλα, το ίδιο πάλι, 2 στον αέρα
και άλλο ένα στην ίδια τρυπούλα και πάμε να κάνουμε πάλι τα 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Λοιπόν, ένα μέσα στην τρυπούλα, 2 στον αέρα και άλλο ένα στην ίδια τρυπούλα. Πάμε να κάνουμε και τα τελευταία μας 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και αυτό που θέλουμε για μέσα στην τρυπούλα το έχουμε ήδη έτοιμο. Οπότε μπαίνουμε στην τρίτη, έτσι, τη λίτσα και κάνουμε ένα βουβό. Εδώ λοιπόν τώρα, να το, βλέπετε, αυτό είναι. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, πάμε να κάνουμε άλλη μία. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, 5 πάλι, 1, 2, 3, 4, 5, άλλο ένα και τώρα θα έχουμε πλέον 8, έτσι. Κάθε σειρά αυξάνεται κατά 2. Λοιπόν, αυτή η σειρούλα είναι η τέταρτη, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, η τέταρτη. Λοιπόν, θα μου κάνετε αυτή πάλι με τον ίδιο τρόπο. Εδώ έχουμε 8. Στην επόμενη σειρούλα θα έχουμε 10 εδώ. Λοιπόν, θα μου κάνετε και την πέμπτη σειρούλα και μετά θα ανοίξω να κάνουμε το άσπρο. Έτσι. Δεν κάναμε το 4, κάναμε το 5 για να το δούμε καλά, έτσι. Μπορούσαμε να κάνουμε και το 4. Εμείς θέλουμε 4, 5, 6, 7 είπαμε. Εγώ έχω κάνει το πεντάρι τώρα, λοιπόν. Βάζουμε τα δαχτυλάκια μας εκεί και το τεντώνουμε καλά. Ήρθε τετραγώνισε. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε εδώ, πριν κλείσουμε εδώ, βάζουμε λοιπόν τώρα, όταν είμαστε στην τελευταία σειρά, βάζουμε το ασπράκι μας. Βάζουμε στο 1, 2, 3 εδώ και τραβάμε το ασπράκι μας. Έτσι, εδώ. Και κάνουμε ένα βουβό. Εδώ το τραβάμε καλά και το δένουμε με το μικρό κομμάτι από το άσπρο. Το βλέπετε? Εκεί. Για να είμαστε σίγουροι, μετά βέβαια θα το στερεώσουμε, θα το κάψουμε, θα το κάνουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα τελειώσαμε. Ένα λεπτό, να το κόψω. Και είναι έτοιμο για κάψιμο μετά. Λοιπόν, φύγαμε. Μπαίνουμε εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Κάνουμε ένα βουβό. 5. 1, 2, 3. Όχι, λάθος. Εδώ κάνουμε μόνο 3, γιατί θα βάλουμε 2 ποδαράκια στο καθένα. Εδώ δεν κάνουμε 5, κορίτσια μου, μπερδεύτηκα εγώ, έτσι. Λοιπόν, κάνουμε 3, ξαναμπαίνουμε μέσα. Κάνουμε 2 στον αέρα και ξαναμπαίνουμε και κάνουμε άλλα 2. Στην τελευταία σειρά, μέσα στα κυκλάκια μας, στα κενά μας, θα κάνουμε από 2, έτσι. Λοιπόν, εκεί. Μη μου ξεχνάτε, εδώ άκρη είναι ο πρώτος πόντος, έτσι, εδώ, έτσι, δεν είναι αυτός, είναι αυτός. Εκεί. Πάμε λοιπόν τώρα στην ευθεία μας. Να κάνουμε από ένα ποδαράκι σε κάθε τρυπούλα. Η διαφορά με αυτή τη σειρά από τις προηγούμενες είναι ότι ξεκινάμε με 3, ξαναμπαίνουμε μέσα γιατί θέλουμε να έχουμε 2-2 και ότι και σε κάθε τρυπούλα αντί να μπαίνουμε μία φορά 2 στον αέρα, άλλη μία φορά, εδώ μπαίνουμε 2 στον αέρα και 2 μετά. Έτσι, αυτή είναι η διαφορά της τελευταίας σειράς. Σε όλα λοιπόν, στα μοτιφάκια που θα μου κάνετε, 4, 5, 6, 7 που είπαμε, η τελευταία σειρά θα είναι λευκή. Δηλαδή μετά τα 4, 5, 6, 7, αυτή δεν τη μετράω τη σειρά τη λευκή, γιατί όλα θα έχουν μία λευκή σειρά στο τελείωμα, έτσι. Δηλαδή θα είναι 4 και μία λευκή σειρά, 5 και μία λευκή σειρά, 6 και μία λευκή σειρά, 7 και μία λευκή σειρά, έτσι. Αυτό.
και άλλο 1 εδώ και τώρα πάμε. Θα κάνουμε 2, 1, 2, εκεί, 2 στον αέρα και ξανά 2 μέσα στην ίδια τρυπούλα. Μου προσέχετε πολύ, μην χάσετε τον πρώτο πόντο, γιατί επειδή πέφτει το ασπράκι τώρα επάνω, ο πρώτος πόντος είναι εδώ, είναι λίγο κρυμμένος, έτσι, εδώ είναι ο πρώτος πόντος. Μην τον χάσουμε. Ωραία. Αφού μου τελειώσετε όλα τα μοτίφ που σας είπα, θα ανοίξουμε μετά, να δούμε πώς θα τα ενώσουμε και να κόψουμε και το πατρόν επάνω στην τζόχα, ώστε να μας είναι σκληρό, δηλαδή να έρθει συμπαγές αυτό που θα φτιάξουμε, και από κάτω θα του κάνουμε και τη χιονισμένη τη βάση, έτσι. Δηλαδή να είναι κάτι πολύ πρωτότυπο. Ό,τι φτιάχνουμε φέτος, θέλω να είναι μοναδικά. Λοιπόν, σειρά μετά θα έχουν οι κολοκύθες οι οποίες θα έχουν την τιμητική τους, να έχετε υπόψη σας, να είστε συντονισμένοι, γιατί οι κολοκύθες θα δώσουν ρεσιτάλ, έτσι. Λοιπόν, 2 πάλι εδώ. Εδώ το πρώτο και πάμε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς. Θα ανοίξω όταν φτάσω στο τέλος της σειράς να σας πω πώς κλείνουμε, έτσι. Μπαίνουμε λοιπόν και στη τελευταία μας τρυπούλα. Πάμε στην τρίτη αλυσιδούλα, εδώ. Μπαίνουμε μέσα. Κάνουμε ένα βουβό. Εκεί το σφίγγουμε και το κόβουμε. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε τώρα. Εκεί. Θα μου βάλετε τα δαχτυλάκια σας εδώ και θα μου το τεντώσετε. Αυτό λοιπόν μόλις το κάνετε αυτό, να το, ανοίγει. Το βλέπετε? Αυτό θέλω να μου κάνετε. Λοιπόν, οπότε είπαμε, κάνουμε 4, 5, αυτό είναι το πεντάρι. 4, 5, 6, 7 και ανοίγω να το συνδέσουμε. Έτοιμα τα κομμάτια μας. Λοιπόν, έχουμε εδώ 4, 5, 6, 7 σειρές. Δεν μετράω την άσπρη, η άσπρη είναι περιμετρική. Το είπαμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα τα ενώσουμε. Διπλώνουμε αυτό πάνω εδώ και κρατάμε αυτό με το χεράκι μας εδώ και πάμε στην πίσω πλευρά και παίρνουμε αυτό και το βάζουμε ακριβώς στο ίδιο σημείο. Δηλαδή έχουμε, βλέπετε, 3 πραγματάκια μαζί. Βάζουμε εκεί. Εδώ. Διπλώνουμε αυτό να πάει στο κέντρο, εκεί. Βάζουμε αυτό από πίσω. Το πιάνουμε πάλι εκεί και βάζουμε πάλι μία καρφιτσούλα. Εντάξει. Πάμε στο τελευταίο. Εκεί να μας έρθει ίσια. Αυτό το διπλώνουμε εδώ. Παίρνουμε αυτό. Το βάζουμε από πίσω. Το κρατάμε εδώ, το βάζουμε από πίσω, βάζουμε το χεράκι μας, βρίσκουμε πού είναι και τα 3 κέντρα μαζί και βάζουμε μία καρφιτσούλα. Εκεί. Το είδατε? Έρχεται αυτό εδώ. Εκεί. Λοιπόν, το τελευταίο λοιπόν τώρα το διπλώνουμε εδώ και βάζουμε και εδώ άλλη μία καρφιτσούλα. Είναι κέντρο, είναι. Εκεί. Οπότε... να το ελατάκι μας, βέβαια αυτό επάνω στη τζόχα θα τεντώσει, έτσι, εκεί θα είναι. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε τώρα να το ράψουμε. Παίρνουμε το πράσινο, το περνάμε σε μία μαλλιοβελονίτσα με σιλικονίτσα. Όλα αυτά τα υλικά, είπαμε, υπάρχουν στο site, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ράψουμε. Πολύ καλά. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βάζουμε από πίσω
αυτό. Καλά να το στερεώσουμε εκεί. Πάμε εδώ στο κέντρο. Ξανά. Καλά. Εδώ αυτό δεν μας νοιάζει να φαίνεται, γιατί στο τέλος θα βάλουμε το φιωγκάκι μας. Εκεί. Και τώρα τι κάνουμε? Ερχόμαστε εδώ. Βλέπετε στο τσάκισμα, από εδώ μέχρι εδώ. Πάμε προσεκτικά μέχρι εκεί. Προσεκτικά εκεί. Λοιπόν, και πιάνουμε εδώ και ράβουμε και το κάτω του σημείο. Δηλαδή, μπαίνουμε μέσα, πιάνουμε εδώ. Ξαναμπαίνουμε δίπλα, με πονταρισούλες, να κρατήσουμε και αυτό σταθερό, έτσι. Εκεί. Το ίδιο στο κέντρο, ας μπούμε και μία στο κέντρο, για να είμαστε σίγουροι. Εκεί. Πάμε από την άλλη μεριά. Εδώ. Εμείς αυτό που ζητάμε τώρα είναι να σταθεροποιήσουμε το κάτω του κομμάτι, έτσι. Αυτό μας νοιάζει. Λοιπόν, να πάμε και μία άκρη, να μην μας φύγει. Εκεί. Και το γυρνάμε πίσω και το στερεώνουμε, έτσι. Προσεκτικά. Και μετά όλα αυτά τα κομματάκια που έχουμε, εκεί, έτσι, καλά, όλα αυτά τα κομματάκια τα καίμε, έτσι, γιατί αυτό το νήμα καίγεται, οπότε το καίμε. Εδώ, ας πούμε, θα το κάψουμε λίγο, έτσι. Πάμε. Τελειώσαμε το ένα. Αφήνω λίγο για να το κάψω. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δεύτερο. Προσεκτικά πάλι. Εκεί θέλουμε να είναι. Ωραία. Πάμε πάλι. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Πάμε εδώ. Πιάνουμε και το πίσω μαζί. Είναι 3, έτσι. Περνάμε εδώ για να το σταθεροποιήσουμε. Πιάνοντας και τα από πίσω. Πιάνω και τα από πίσω, έτσι. Εκεί το σταθεροποιήσαμε. Να το ράψουμε άλλη μία φορά για να είμαστε σίγουροι. Και τώρα μεταφερόμαστε πάλι εδώ για να ράψουμε και αυτό, έτσι. Λοιπόν, προσεκτικά. Πάμε πάλι εδώ. Περνάμε ωραία μέσα. Και φτάνουμε εκεί που θέλουμε. Και ξεκινάμε τώρα να ράβουμε πάλι αυτό. Λοιπόν, μόλις μου το ράψετε και αυτό και το από κάτω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, αφού ενώσουμε δηλαδή και αυτό εδώ, πάλι εδώ, έτσι. Λοιπόν, μόλις μου τα ράψετε, ανοίγω για να συνεχίσουμε να βάλουμε τα φιωγκάκια μας, να βάλουμε από μέσα την τζόχα μας για να το σταθεροποιήσουμε, έτσι έχουμε πολλή δουλίτσα. Τελειώστε μου αυτό και ανοίγω, Λοιπόν, ενώσαμε τα κομματάκια μας, βλέπετε, και τα 4. Είναι ένα μεγάλο ωραίο έλατο για την πόρτα μας ή για το τζάκι, είναι φανταστικό, όπως και σε ένα τοίχο αν το βάλετε. Μόλις μπαίνει κανείς στο σαλόνι να το βλέπει, είναι ένα όνειρο. Λοιπόν, πάμε τώρα να του βάλουμε την τζόχη για να το σταθεροποιήσουμε. Εδώ λοιπόν παίρνουμε καρφιτσούλες και πάμε και στερεώνουμε, πριν το σημαδέψουμε, όλες τις γωνίες του. Λίγο τεντωμένες, έτσι. Εκεί. Όλες τις γωνίτσες του. Προσεκτικά. Λίγο πιο μέσα, όχι ακριβώς στην άκρη. Θα σας εξηγήσω γιατί θα κάνουμε σημαδάκια τώρα. Θα σημαδέψουμε για να το κόψουμε. Εκεί.
Εδώ. Δεν χρειάζεται να το βάλουμε πολύ πολύ. Αυτό κατάλαβα τώρα. Και απλώς έτσι να τις βάλουμε μας φτάνουν. Εκεί. Και αυτή ας τη βγάλουμε, τη βάλουμε κανονικά. Απλά έτσι. Δεν χρειάζεται. Και εδώ το τεντώνουμε. Και εδώ. Εντάξει. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε ένα μαρκαδόρο και αρχίζουμε τώρα να σημαδεύουμε το δεντράκι μας χωρίς να κουμπίσουμε πολύ στο άσπρο, έτσι, για να μην μας λερωθεί. Εκεί. Τις γωνίτσες θα τις φτιάξουμε μετά. Εκεί. Πάμε προσεκτικά, προσεκτικά και σημαδεύουμε γύρω το δεντράκι μας. Δεν μας νοιάζει γιατί μετά θα το τεντώσουμε για να πάει επάνω, έτσι. Θα το σηκώνετε λίγο να μην σας λερωθεί. Εκεί. Ωραία. Πάμε και από την άλλη. Εδώ δεν μας νοιάζει, θα το ισιώσουμε μετά. Εμάς μας ενδιαφέρει να πάρουμε το πατρόν του. Και θα σας, αν θέλετε, μπορώ μέσα στο kit να σας έχω έτοιμο, κομμένο τη τζοχούλα. Γιατί έτσι κι αλλιώς, αφού οι πόντοι θα είναι ίδιοι, το ελατάκι θα βγει ίδιο. Οπότε θα τη βρείτε κομμένη τη τζόχα. Μην αγχωθείτε. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Κάνουμε την κουρμπίτσα μας εδώ. Και τώρα τι κάνουμε? Για να φαίνεται ότι το έλατό μας έχει βάση, πάμε εδώ τώρα και κάνουμε μία βάση. Εκεί. Και για να έχει και προοπτική, κάνουμε και λίγο έτσι. Αυτό. Εντάξει. Κοιτάξτε τι έλατο βγήκε, παιδιά. Πιάνει όλο το τζάκι. Λοιπόν, βγάζουμε τώρα αυτό από πάνω και το κόβουμε. Όπου δεν έχει ζωγραφιστεί πολύ καλά, όποια κυρία θέλει να το φτιάξει μόνη της, έτσι, γιατί εγώ αλλιώς θα σας το δώσω έτοιμο. Λοιπόν, το βλέπετε πώς βγήκε το έλατό μας? Όπου λοιπόν δεν έχει τώρα γωνίτσες, τις κάνουμε εμείς. Εδώ λίγο θέλει. Ωραία. Εδώ είμαστε εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα με ένα καλό ψαλιδάκι πάμε να κόψουμε και αφού το κόψουμε θα σας το δείξω κομμένο. Λοιπόν, το κόψαμε, να το, βλέπετε, τόσο θα βγει το δέντρο μας. Ωραίο δεν είναι? Ζουμερό, ζουμερό. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε τώρα πάνω. Τώρα λοιπόν κάνουμε το αντίθετο. Πιάνουμε εδώ και φροντίζουμε αυτό να είναι λίγο πιο μέσα από το ασπράκι, έτσι. Τώρα το πιάνουμε καλά όμως, εκεί. Το τεντώνουμε και το πιάνουμε καλά, εκεί. Να μας πιάσει λίγο πιο, εκεί, στο ασπράκι είπαμε. Γιατί θα το ράψουμε με άσπρο, γι' αυτό επιμένω, στο ασπράκι. Εκεί, εδώ. Το τελαρώνουμε δηλαδή, για να καταλάβετε, έτσι. Εκεί πάλι. Και από εδώ. Εκεί θα ραφτεί, εκεί θα ραφτεί. Εδώ θα το βάλουμε μια καρφιτσούλα.
Και εδώ, κάτω-κάτω θα το ράψουμε. Να το. Εδώ λοιπόν μετά θα του βάλουμε το χιονάκι όπως έχουμε βάλει εδώ, βλέπετε. Εδώ τα χιονάκια του και τα αυτά από κάτω. Λοιπόν, προς το παρόν τι κάνουμε, γυρνάμε αυτό ανάποδα. Βλέπετε είναι πάνω στο άσπρο, οπότε παίρνουμε κλωστούλα, περνάμε σε μια βελονίτσα άσπρη κλωστούλα. Εκεί και αρχίζουμε τώρα να ράβουμε προσεκτικά από το ασπράκι εδώ. Εκεί, να το. Αυτό πάνω στην τζόχα. Προσεκτικά. Εκεί. Άκρη να μην μας φαίνεται η κυραφούλα μας, έτσι. Πιάνουμε λίγο από εδώ και λίγο από εκεί και το ράβουμε. Εκεί. Προσέχουμε λίγο εδώ στη μητούλα, μπορεί να χρειαστεί να το ράψουμε 2 φορές για να είναι σταθερό, γιατί αυτό δεν είναι για μια χρονιά. Αυτό με το κάνουμε, θα το αποθηκεύσουμε και θα το βάζουμε κάθε χρόνο στο σπίτι μας, έτσι. Γι' αυτό ξεκινάμε σήμερα. Είναι 61 μέρες για τα Χριστούγεννα, οπότε προλαβαίνουμε να κάνουμε πολλά και διάφορα, έτσι. Γι' αυτό ξεκινήσαμε λίγο πιο νωρίς τα χριστουγεννιάτικά μας, για να είμαστε στην ώρα μας. Εκεί, αυτό φροντίζουμε να έρθει στο κέντρο, Και μετά θα σας αφήσω να τα κάνετε με την ησυχία σας, να το ράψετε, όπως θα το ράψω κι εγώ. Να κάνουμε την πρώτη στροφούλα. Δεν χρειάζεται οι βελονιές να είναι και δίπλα τελείως. Εδώ προσέχουμε λίγο στη γωνία να τσακίσουμε αυτά τα δύο για να μας έρθει ωραία, έτσι. Λοιπόν, το ράψαμε, βλέπετε τι ωραίο που έγινε. Κοιτάξτε. Στέκεται πολύ ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ τώρα, επειδή δεν θέλουμε να πολυφαίνονται οι άσπρες κλωστούλες, πιάνουμε το πίσω μέρος από το πράσινο, πολύ προσεκτικά, βλέπετε. Ίσα ίσα να το σταθεροποιήσουμε πάνω στην τζόχα. Εκεί. Εδώ. Και εδώ κάνουμε κάποιες πονταρισούλες μικρές, ίσα ίσα για να πιάσουμε αυτό. Εκεί. Το πιάσαμε από κάτω. Δεν φαίνεται, αλλά εμείς το έχουμε πιάσει. Εκεί. Και πάμε να κάνουμε το ίδιο και από εδώ. Το πιάσουμε καλύτερα έτσι για να μην πολύ φαίνεται. Εκεί. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Μόλις φτάσουμε εδώ, στερεώνουμε την κλωστούλα μας, τη στερεώνουμε. Καλά. Και την περνάμε από μέσα. Εκεί. Τελείωσε. Λοιπόν, τώρα, τι έχει μείνει. Αφού μου το ράψετε, θα βάλουμε εδώ τα φιωγκάκια. Αυτά τα φιωγκάκια τα έχουμε πάρει από μεγάλο κατάστημα παιχνιδιών. Καταλαβαίνετε ποιο εννοώ. Αυτό λοιπόν τι θα κάνουμε. Θα τα σφίξουμε καλά από πίσω για να μην μας φύγουνε. Θα το κόψουμε αυτό και θα τα κολλήσουμε με κόλλα για να είναι σίγουρο, γιατί αν περάσουμε μόνο αυτά από πίσω θα μας φύγουνε. Οπότε τα στερεώνουμε πάρα πολύ καλά αυτά, εδώ από πίσω. Θα κόψουμε τα συρματάκια και θα τα κολλήσουμε με την κόλλα την ειδική υφάσματος. Λοιπόν, επίσης έχω πάρει εγώ, θα τα βάλουμε μαζί, αλλά θέλω να πω,
Κοιτάξτε τι ωραίο που θα γίνει. Πάλι από το ίδιο κατάστημα τα έχω πάρει και αυτά. Μπορείτε να το στολίσετε βέβαια με ό,τι θέλετε εσείς, έτσι. Και άλλο ένα εδώ. Δεν είναι τέλειο. Αλλά επάνω μετά θα κάνουμε και ένα αστέρι μαζί. Οπότε, ετοιμάστε μου εμένα, ράψτε μου αυτό και ανοίγω για να κολλήσουμε τα υπόλοιπα επάνω, έτσι. Να κολλήσουμε επάνω για να φτιάξουμε τα αστέρι μετά. Λοιπόν, τελειώσαμε. Τώρα τα έχω λίγο έτσι να τα ψιλοβλέπετε. Το ράψαμε από πίσω, βλέπετε τι ωραίο που έγινε. Συμπαγές. Οπότε αυτό μπορεί να μπει άνετα σε τζάκι, σε τοίχο, παντού, έτσι, σε πόρτα. Να το. Είναι τέλειο. Λοιπόν, πάμε τώρα να κολλήσουμε τα διακοσμητικά. Είπαμε ότι αυτά όλα τα διακοσμητικούλια μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Μπαλίτσες, φωτάκι μπορείτε να περάσετε εδώ. Απλώς τα έχω πάρει από μεγάλο κατάστημα παιχνιδιών, καταλαβαίνετε τώρα εσείς. Λοιπόν, οπότε πάμε τώρα να κολλήσουμε και αυτά επάνω. Λοιπόν, παίρνουμε το πρώτο, βάζουμε λίγο κολλίτσα εδώ και το κολλάμε εδώ. Εκεί. Λοιπόν, παίρνουμε το δεύτερο, κολλίτσα και το κολλάμε εδώ. Δεν θέλω να βάλω θερμόκολλα για να μπορώ να το ελέγχω. Η θερμόκολλα, επειδή ξυλιάζει αμέσως, δεν μπορώ να το κουνήσω να το πάω αλλού, εάν δεν το κολλήσω σωστά. Ενώ με αυτήν κολλάει μεν γρήγορα, αλλά μπορώ να το βάλω εγώ εκεί που θέλω. Λοιπόν, εκεί. Βάζουμε και το τελευταίο. Εδώ. Ωραιότατα. Το κρατάμε λίγο για να κολλήσει καλά. Εκεί, κόλλησε αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τα μπαλάκια. Και αυτά από το ίδιο κατάστημα τα έχω πάρει, έτσι. Εκεί. Εκεί. Να βάλουμε άσπρα εδώ. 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 Δεν γίνεται πολύ ωραίο. Να παίξουμε και εμείς τα παιδάκια που είμαστε. Λοιπόν, εδώ. Και εδώ. Και άλλα δύο από κάτω. Ωραία, τελειώσαμε και με αυτό. Πάμε τώρα να κάνουμε λίγο χιονάκι. Εκεί αφήστε τα αυτά να στεγνώσουν λίγο, 2-3 λεπτάκια θέλει. Και πάμε να φτιάξουμε λίγο χιονάκι, να βάλουμε εδώ και γύρω γύρω, έτσι. Θα αφήνουμε αυτό στην άκρη να στεγνώσει λίγο. Και πάμε να κάνουμε το χιονάκι μας. Το χιονάκι είναι απλό, θα κάνουμε γαϊτανάκια. Και μετά θα σας δείξω πώς θα κάνουμε και τα αστέρια από πάνω, στην κορφή, έτσι. Λοιπόν, σφίγγουμε και κάνουμε γαϊτανάκια αρκετά. Μια μεγάλη σειρά γαϊτανάκια, γιατί δεν μας πειράζει μετά, μπορούμε να το κόψουμε το γαϊτανάκι. Δεν ξεφτάει, δεν μαδάει το γαϊτανάκι. Οπότε κάνουμε αρκετούτσικα. Θα κάνω μια μεγάλη σειρά και θα ανοίξω να δούμε. Πρώτα απ' όλα θα κάνω μια πιο μικρούλα για να τη βάλουμε εδώ. Εκεί. Οπότε εγώ είμαι εδώ τώρα, θέλω λίγο ακόμη για να φτάσω εδώ. Είναι η βάση του δέντρου μας και θέλουμε να είναι χιονισμένη, έτσι. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε καλά τώρα. Για να δούμε, να μετρήσουμε πάλι. Εκεί, εδώ. Όχι, θέλουμε τουλάχιστον 4 γαϊτανάκια ακόμα. 4-5 θα κάνουμε για να είμαστε σίγουροι. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία, νομίζω ότι είμαστε καλά τώρα. Το κόβουμε. Το τραβάμε, να το στερεώσουμε. Και πάμε τώρα εδώ να το κολλήσουμε και αυτό. Λοιπόν, αυτό θα το μαζέψουμε μετά και θα το περάσουμε από μέσα. Δηλαδή θα το βάλουμε εδώ,
Εκεί θα βγάλουμε το βελονάκι μας και θα βάλουμε αυτό μέσα εδώ για να μην φαίνεται. Εκεί. Λοιπόν, το στερεώσαμε εδώ λίγο, βάζουμε κολλίτσα λίγη εδώ. Εκεί, εκεί και εδώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Τεντώνουμε, βάζουμε εδώ μία καρφιτσούλα. Τεντώνουμε, βάζουμε και εδώ μία καρφιτσούλα για να το κρατήσουμε. Γι' αυτό σας λέω ότι αυτή η κόλλα διευκολύνει, γιατί δεν μας ξυλιάζει αμέσως. Και τεντώνουμε και το πάμε και πάνω. Εκεί. Και βάζουμε και άλλη μια καρφιτσούλα εδώ μέχρι να στεγνώσει. Αυτό το κομματάκι με την κλωστούλα, εκεί, θα το βάλουμε μετά, μέσα εδώ θα το περάσουμε, οπότε δεν θα φαίνεται τίποτα. Ωραία, πάει. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και ένα μεγάλο γαϊτανάκι για εδώ και τελειώσαμε, κορίτσια μου και αγόρια μου. Όψε, θα κλείσουμε την κόλλα να μην στεγνώσει. Εκεί. Ωραία. Και πάμε να κάνουμε ένα πολύ μεγάλο γαϊτανάκι τώρα. Κάντε μου κι εσείς, για να ανοίξω μετά να το στερεώσουμε, έτσι. Και αυτό, και να σας κάνω μετά τα αστεράκι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και γύρω-γύρω τώρα. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε τις καρφιτσούλες μας. Τώρα και αρχίζουμε να κολλάμε. Βάζουμε μία εδώ για να κολλήσει. Προχωράμε. Βάζουμε μία εδώ, δηλαδή κατά διαστήματα, και μετά τις βγάλουμε, έτσι. Εκεί. Βάζουμε μία εδώ. Προχωράμε. Βάζουμε εδώ. Δηλαδή γύρω-γύρω περιμετρικά. Η κόλλα μας δεν παθαίνει τίποτα, οπότε συνεχίζουμε. Εκεί. Ωραία. Πάμε λίγο πιο πέρα. Εδώ. Και μπορούμε να τη βάλουμε και λίγο πιο εδώ. Ωραία. Ήδη έχει κολλήσει, παιδιά. Άμα σας πω ότι κολλάει αμέσως. Λοιπόν, εκεί. Το πάμε μέχρι πάνω. Και εδώ μπορούμε να το κόψουμε. Είναι λίγο παραπάνω. Το κόψουμε μετά. Μόλις κρυώσει, θα το κόψουμε. Λοιπόν, τι άλλο έχω κάνει εγώ τώρα εδώ. Όποιος θέλει το κάνει. Εδώ μπορείτε, αν θέλετε βέβαια, να το ράψετε κιόλας, έτσι. Αλλά και με την κόλλα αυτή δεν παθαίνει τίποτα. Οπότε, γιατί να κάθεστε να ράβετε. Εδώ. Είναι έτοιμο. Λοιπόν, έκανα και ένα λίγο πιο μικρούλι. Να βάλουμε και λίγο χιονάκι εδώ. Να το κάνουμε λίγο περισσότερο. Θα μας πάρει. Λοιπόν. Ας βάλουμε και εδώ λίγο χιονάκι. Να φαίνεται ότι είναι αρκετά χιονισμένο. Ωραία. Βάζουμε και εδώ μια καρφιτσούλα για να μην μας φύγει μέχρι να κολλήσει. Εκεί. Λοιπόν, και είμαστε κομπλέ. Τα αφήνουμε αυτό να κρυώσει και πάμε να κάνουμε τα αστεράκια στην κορφή. Έτσι. Λοιπόν, τα αστεράκια στην κορφή τώρα τι κάνουμε. Παίρνουμε ένα νηματάκι, αυτό είναι χρυσό. Δεν πολύ μπλέκεται εύκολα, αλλά δεν μπλέκεται και δύσκολα. Έτσι. Τέλεια, απλώς λίγη προσοχούλα, μαγική θηλιά. Γίνεται ωραίο το αστέρι μας όμως. Λοιπόν, τη στερεώσαμε. Κάνουμε λοιπόν εδώ μέσα 14 άριχτα. 1, 2, 3, 4,
5, εκεί να το μαζέψουμε λίγο, ωραία, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, το τραβάμε λιγάκι, εκεί, 13, 14. Εντάξει, λοιπόν, το σφίγγουμε, το τραβάμε καλά προσεκτικά να μην μας σπάσει, αν και δεν σπάει, είναι αρκετά ανθεκτικό. Βέβαια είναι για τις λίγο πιο έμπειρες, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε στον πρώτο πόντο εδώ και κάνουμε ένα βουβό, έτσι. Λοιπόν, το σφίγγουμε καλά, να κλείσει η τρυπούλα εκεί και πάμε τώρα να κάνουμε 6 γαϊτανάκια στον αέρα. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τι κάνουμε τώρα? Μπαίνουμε στο πρώτο και κάνουμε ένα βουβό. Εντάξει. Μπαίνουμε στο δεύτερο, εδώ, και κάνουμε ένα άριχτο. Μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε ένα μισό ποδαράκι. Βουβό, άριχτο, μισό ποδαράκι. Μπαίνουμε στο τέταρτο και κάνουμε ένα ποδαράκι. Και μπαίνουμε και στο πέμπτο και τελευταίο και κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι. Προσεκτικά, είπαμε, αυτό το νηματάκι είναι λίγο ζώρικο. Λοιπόν, αφήνουμε 1-2, μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε ένα βουβό. Και έχουμε κάνει το ένα από τα αστεράκι μας, έτσι. Τη μία ακτίνα του. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μπαίνουμε στο πρώτο, κάνουμε ένα βουβό. Μπαίνουμε στο δεύτερο και κάνουμε ένα άριχτο. Μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε ένα μισό ποδαράκι. Μπαίνουμε στο τέταρτο και κάνουμε ένα ποδαράκι. Και μπαίνουμε στο πέμπτο και κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι, το τελευταίο μας. Ωραία. Αφήνουμε 1-2, μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε ένα βουβό. Και έχουμε τελειώσει και τη δεύτερη ακτίνα μας από το αστεράκι μας. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, εάν συνεχίσουμε, θα κάνουμε 5 ακτίνες. Πάλι 6 κανονικά γαϊτανάκια. Λοιπόν, θα μου τελειώσετε το αστεράκι, μόλις φτάσουμε εδώ θα το κλείσουμε παρέα, έτσι. 2, 3, πέμπτο, μπήκαμε στην τελευταία τρυπούλα, κάνουμε και ένα βουβό, ένα στον αέρα για να στερεώσουμε και το κόβουμε. Αυτό επειδή δεν λύνεται, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να το κόψουμε, έτσι κορίτσια μου. Λοιπόν, και εδώ το τραβάμε όσο περισσότερο μπορούμε για να κλείσει τρυπούλα, εκεί. Ωραία. Και το κόβουμε. Λοιπόν, το αστεράκι μας είναι έτοιμο. Απλώς το γυρνάμε λίγο έτσι.
Τώρα, αν εσείς θέλετε να βάλετε έτοιμο αστεράκι, κανένα πρόβλημα. Απλώς εγώ σας έδειξα με άλλο νήμα, είναι πάρα πολύ εύκολο αστεράκι. Έχετε το στα υπόψη, έτσι. Να το. Λοιπόν, και πάμε τώρα να το βάλουμε στην κορφούλα μας. Να το. Εδώ πέρα περνάτε το σπαγκάκι που θα το κρεμάσετε, έτσι. Το κολλάμε λίγο πιο κάτω, δηλαδή εδώ, σε αυτό το σημείο, το αστεράκι μας. Πάμε εδώ. Βάζουμε εδώ κολλίτσα. Εκεί. Και κολλάμε το αστεράκι μας. Εκεί. Το κρατάμε λίγο για να κολλήσει καλά. Και αν θέλουμε βάζουμε και 2 καρφιτσούλες για να είμαστε σίγουροι ότι κρατήθηκε. Εκεί. Εδώ. Λοιπόν, περιμένουμε 2-3 λεπτάκια και είμαστε έτοιμοι. Να το. Δεν είναι υπέροχο. Τώρα μπορούμε να βγάλουμε τις καρφίτσες, έχει κολλήσει, δεν έχει πρόβλημα. Αυτό το κόβουμε και το στερεώνουμε μέσα, έτσι. Έτοιμο. Να το. Δεν είναι ωραίο. Ας να βγάλουμε για αυτήν, την ξεχάσαμε. Και αυτό εδώ είπαμε θα το περάσουμε μετά μέσα. Θα το κόψω και θα το περάσω μετά μέσα. Να μην καθυστερούμε τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι το δεντράκι μας. Δεν είναι πολύ πολύ όμορφο. Για τζάκι καταρχάς. Επάνω στο τζάκι θα είναι ένα όνειρο. Στην πόρτα μας θα είναι κάτι πολύ διαφορετικό από το στεφάνι. Αν θέλετε βέβαια υπάρχει και το μικρούλι, έτσι. Αλλά εμένα μου αρέσει και το μεγάλο, είναι καταπληκτικό. Αν το δείτε του φυσικού, εδώ μεταξύ είναι και στιβαρό. Δηλαδή ούτε λυγίζει, ούτε παθαίνει κάτι, τίποτα. Να το. Να τα και τα δύο. Δεν είναι υπέροχα. Να τα. Δεν είναι υπέροχα. Και είναι δημιουργία από τα χεράκια μας. Δηλαδή θα στολίσουμε φέτος το σπίτι, αυτό έχω βάλει σκοπό μου, να στολίσουμε το σπίτι με τα δικά μας στολίδια. Δηλαδή μπέστε στη διαδικασία, είναι και δημιουργικό και ψυχοθεραπευτικό, αλλά είναι και χαρά μεγάλη. Όταν βλέπουμε ότι κάτι είναι φτιαγμένο από τα χεράκια μας και όταν και οι άλλοι που μπαίνουμε στο σπίτι μας, μας λένε «Μα τι ωραίο είναι αυτό που έχεις φτιάξει». Είναι ικανοποίηση μεγάλη. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε και το κουδουνάκι, όλα τα υλικά θα τα βρείτε μέσα στο pleximoraψimokendima.gr, στο site μας. Γράψτε μου και σχόλια, οτιδήποτε σχόλιο, το διαβάζω με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και αγάπη. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά!